Γεια σας παιδιά, σήμερα ο φίλος μου παίζει Fortnite. Πού είσαι ρε? Το ξέρω. Τσες! Αυτός παίζει δεύτερη φορά, γι' αυτό μην τον κράξετε, παίζει άσχημα. Πήγαμε και κάποια ματσάκια να του δείξω λίγο. Πήγαμε και ένα βιένα λίγο. Και τώρα είμαι εγώ αναγκασμένος να κρατάω την κάμερα. Έλα γιο. Και παίζει reload όπως Έχω βλέπετε. πάρει χρυσή μπαζούκα. Λέει έχει πάρει χρυσή μπαζούκα, να την χρυσή μπαζούκα. Πού είσαι? Κάτσε να την κάνω zoom. Να τη χρυσή μπαζούκα. Κάποιος. Σε βάρανε τζελέπι. Βάρα κι εσύ. Με το L2 στοχεύεις με το L2. Πού είσαι ρε? L2. Ω, σε βαράνε. Μην πυροβολά. Κάνε με! Μην αγχώνεσαι, έχεις revive. Μην πατήσεις κάτι. Βλέπεις όταν τελειώσει αυτός ο χρόνος γίνεσαι revive. Κάνε με. Αλλά τώρα βλέπεις τον Φίβο να παίζει. Κάνε με. You are iPhone. Φίβο. Έλα. Φίβο πέφτω. Πού έχει όπλα να έχει? Πού έχει όπλα? iPhone. Θα πάω εκεί να σπάσω αυτό το κτίριο, λέει κάτι θα έχει. Πάτα R2 για πολύ ώρα, μπράβο, για να το σπάσεις. Μόνο πρόσεχε τα άτομα! Τελείωσαν τα reboot. Τώρα δεν γίνεσαι άλλο revive. Όλα καλά. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε πατήστε like. Ένα κορασάν. Γράφει. Τι? Ένα κορασάν. Αντζεγιά.